Λοιπόν, είμαι η Ραφαέλα και σας, όσοι το βλέπετε ή όλος ο κόσμος και να το δει, σε λένε Μαριάννα, Άντζελο, Βιολέτα, Ζωή, Μαρία, Μαρκέλα, Ραφαέλα. Όπα, με λένε Ραφαέλα εμένα. Θα κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Λοιπόν, θα προσθέσω 2 ονόματα. Δεν ξέρω αν θα σας πειράξει, αλλά δεν θέλω για κουτσομπολιό. Δεν είναι για κουτσομπολιό. Λοιπόν, ένα. Θα σας δείξω τον τέλειο χορό μου. Λοιπόν, επίσης, πού είναι το κινητό μου? Πού πήγε? Καλά, δεν πειράζει τώρα το κινητό μου. Περίμενε. Λοιπόν, να το κινητό μου. Έβγαλε ποδαράκια. Να το πόδια σου, να το. Εδώ, του τα έβγαλα και πήγε και τα πήρε. Λοιπόν, να πάρω τηλέφωνο τη φίλη μου, του μάγισσα. Θα πάρω μπουπ. 1, 2, 3. Πού δεν τον έβαλε αυτό τον έχω κλείσει? Α, καλή, αυτή ουρλιάζει. Μη φωνάζεις ρε. Μαζί δεν με λυπάτε. Είμαι κουρασμένη, Θεέ μου, είμαι κουρασμένη. Έλα. Ναι, θα μου πεις κανένα αστείο? Καλά, λοιπόν, κάτσε να φέρω τον μπάνι. Γεια σας! Εγώ είμαι το κάσος. My name is Ραφαέλα. Εγώ το είπα αυτό τώρα. Τη φωνή την έκανε το κουνέλι. Είναι πολύ μάγισσα. Είναι και πολύ μάγισσα ρε. Είναι και πολύ μάγισσα. Λοιπόν, θέλετε να φανώ loser? Πήγα σε αγώνες με μικρά και ξέρετε τι είπα? Βγήκα τελευταία θέση. Μα τα μικρά είχαν βάλει νίτρο! Τα μικρά και με νικήσανε. Είμαι πολύ loser. Μα σου λέω, κατά πιάνε νίτρο, βάλανε εδώ πέρα, τι βάλανε ροκέτες. Και εγώ σας έβαλα 2 κροκέτες και έχασα. Πολύ χάλια αστεία. Πού είχαμε μείνει? Λοιπόν, ο Nestor Vlogs είναι ένας πολύ καλός YouTuber και ανεβάζει κάθε εβδομάδα βίντεο. Όποτε θέλει δηλαδή. Λοιπόν, κάθε μέρα λέει γεια σας και φτέδες. Όχι κάθε μέρα, σε κάθε βίντεο δηλαδή. Εγώ βλέπω κάθε μέρα Nestor Vlogs. Το Jay, ο Κύπριος. Τι άλλο? Ναι. Όχι, πάλι το ξέχασα εσείς. Τι θέλω να σας πω? Ναι, για την πόρτα ρε. Λοιπόν, το έχετε βαρεθεί. Το κατάλαβα το βίντεο. Ναι, μετά θα σας δείξω κάτι άλλο. Περιμένετε, αφήστε την πόρτα τώρα. Λοιπόν, είναι το Pretty Collant. Κανονικά έπρεπε να έχετε Pretty όμορφο Collant. Όμορφο δηλαδή, όμορφο Collant. Λοιπόν, πρέπει να βγει όχι εκτός από Pretty Bra και Pretty Collant. Μπορεί να βγει και Pretty βρακί. Δηλαδή, όχι, έχει βγει Pretty στέκα για να σου μειώνει τα νεύρα. Λοιπόν, ξέρετε τι άλλο θέλω? Από εσάς θέλω να πείτε ένα hi στους φίλους σας την επόμενη Τρίτη. Hi στους φίλους. Έχετε βαρεθεί, θέλω να κλείσετε το βίντεο. Μην το κλείσετε, δείτε πρώτα αυτό και μετά θα σας αποχαιρετήσω για πάντα. Είναι κλειδωμένη πόρτα, κοιτάξτε τώρα. Δεν το πιστεύω, αλλά πρέπει να είναι. Για να δούμε. Ξεπατώ!
πραγματικά. Λοιπόν, κάτσε. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να γίνετε καράφλες? Εγώ ναι, έχω πάει να κουρευτεί και είμαι έτσι. Το ξέρουμε πολύ κουκλάρα και τώρα με ζηλεύετε. Όλα τα κορίτσια με ζηλεύουν. Γιατί είμαι πάρα πολύ κούκλα. Και αδερφή μου, μην γελάς. Ποια αδερφή μου, μωρέ, δεν είναι εδώ κανένας δίπλα. Το κινητό μου είναι μόνο. Λοιπόν. Πλατό μου. Κάνε μου σε παρακαλώ τη χάρη. Και σταμάτη. Λοιπόν, εδώ. Δεν θα με αφήσει να μιλήσω. Λοιπόν, είναι ο τρόπος και ο σκάσε. Λέει ο τρόπος το σκάσε. Σκάσε. Πάω να χέσω. Πάλι λοιπόν όπως ήταν ο σκάσε και περιμένει τον τρόπο. Έρχεται ένας αστυνομικός, ρωτάει το σκάσε. Πώς σε λένε παιδί μου, σκάσε. Πώς σε λένε παιδί μου, σκάσε. Πώς σε λένε παιδί μου, σκάσε. Πού είναι ο τρόπος σου ρε παιδάκι μου, γιατί θα σε σκοτώσω. Λέει το παιδί. Εκεί είναι ρε μάγκα. Στη γωνία και κατουράει. Μπορώ να μαχαιρωθώ? Μην γελάς μάγισσα, γιατί όταν θα ανοίξω την πόρτα θα δεις. Δεν σας έδειξα την κάπα μου λοιπόν. Είναι μπλε και ταιριάζει με την κουρτίνα. Μην πείτε ότι είναι κόψιμο της κουρτίνας. Δεν θα το αποδεχτώ. Λοιπόν, είναι η κάπα μου. Δεν σας είπα το καινούργιο νέο. Η κόκκινη σκουφίτσα μπήκε στο πλυντήριο και έγινε μπλε. Έγινε μπλε σκουφίτσα. Και ο λύκος που λέτε πήγε στο νότιο πόλο και έγινε λυκάνθρωπος. Λοιπόν, αυτή τη μεγαλοβδομάδα θέλω να μην βρίζετε. Και συγγνώμη Θεέ μου που έδωσα. Λοιπόν, δεν θέλω. Αυτή τη μεγαλοβδομάδα θέλω να σεβαστείτε όλα τα πράγματα και να κάνετε μεγάλη νηστεία. Καλά λοιπόν, εγώ είμαι loser. Άντε bye, θα λέμε την επόμενη φορά σε βλακίες στιγμές και με λένε Ραφαέλα. Bye bye καλδούλες.